Χθες είδα τον Αντρέα στην εκπομπή του Παπαδάκη. Έχει αλλάξει πολύ από την τελευταία φορά που τον συνάντησα. Φορούσε ένα καπέλο, αλλά τα ξανθά μαλλιά του μου φάνηκαν λίγα. Άκουσα ότι θα πεθάνει. Έχει μια αρρώστια, λένε, που σε σκοτώνει. Αλλά εκείνον δεν τον νοιάζει. Ονειρεύεται το χαμόγελο του παιδιού. Πάει καιρός που έφυγε από το σχολείο. Η δασκάλα μας είπε ότι θα ξαναγυρνούσε. Αλλά τώρα πια δεν το πιστεύω. Γιατί στην τηλεόραση δεν μίλησε για εκείνον. Δεν είπε ότι θα γυρίσει. Είπε μόνο για άλλα παιδιά. Για κάτι παιδιά στους δρόμους που δεν έχουν παιχνίδια, φαΐ, σπίτι, γονείς και τους λείπει το χαμόγελο. Αυτό το χαμόγελο θέλει να δώσει. Δεν ξέρω γιατί το είπε, πάντως το είπε πολλές φορές. Δεν θέλω να φύγει. Ο κόσμος είναι ένα βουνό, τα λόγια που πετούνε αντιλαλούνε στις πλαγιές, σε μας ξανά γυρνούνε. Καλύτερα να μην μιλάς, κάκες αν κάνεις σκέψεις. Μαν συλλογάσαι όμορφα, είναι χρυσές οι λέξεις. Μαν συλλογάσαι όμορφα, Όλοι ξέρουμε, συζητάμε για κάτι παιδιά στους δρόμους που τους λείπει το χαμόγελο. Τους λείπει το χαμόγελο γιατί δεν έχουν λεφτά, δεν έχουν παιχνίδια, δεν έχουν φαΐ και μερικά δεν έχουν καν γονείς. Σκεφτείτε λοιπόν και αφήστε τα λόγια. Ας ενωθούμε και ας δώσουμε ό,τι μπορούμε στα φτωχά, αλβανάκια, άσπρα και μαύρα. Όλα παιδιά είναι και αξίζουν ένα χαμόγελο. Αυτός ο σύλλογος θα λέγεται το χαμόγελο του παιδιού. Ελάτε λοιπόν να βοηθήσουμε. Αν ενωθούμε όλοι θα τα καταφέρουμε.